Χωρίς φασαρία, μίξη. Εσύ χωρίς φασαρία, με μίλες. Περιμένουμε να... τον business, τον πρόεδρο. Τσάμπα, πιανείς. Πιάνω. Τώρα, σήμερα, είμαστε και ελεύθεροι. Εντάξει, πάντα... Πού είναι η κάμερα. Γιόνε, πώς είναι τώρα. Βάλαμε το. Πώς ώρα σου πας, περιμένω. Ξεκινήσαμε, να. Πώς ώρα σου πας, περιμένεις. Ναι. Ρε, πού σε περιμένουμε, ρε. Εσύ κάτσες τελευταίος, ρε. Τι εννοείς, ρε, φίλε. Τι εννοείς, ρε. Θέλω να πίνω καφέ, είναι και μισή ώρα, ρε. Α, περίμενα, βάλω και ως χορηγούς, τώρα που τα λύσεις. Α, μπράβο. Τούτος είναι χορηγός, απλά πίνουμε. Γιατί είχε και πιαμένο σήμερα. Είναι καλός ο καφές του. Συριστάς μου το. Ναι, κομπιμπόξ, ένα μαζί, αλλά θέλουμε λεφτά, ρε. Ωραίος. Και πρέπει να μας κάνει σπόνσορ να μας στείλει καφέ στη Γαλλία, γιατί δεν έχουν καλά φρέντο για μένα. Περίμενε, να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε. Τι εννοείς δεν έχουν φρέντο στη Γαλλία. Δεν έχουν φρέντο. Αν δεν πάει Starbucks, είναι βρίσκει. Ναι, ρε φίλε. Ο καφέ στη Γαλλία είναι το εσπρεσάκι ή τον double espresso. Όπω του Ιταλού, ρε φίλε, ζεστό. Δηλαδή, να σου το δω και να το πιει έτσι 37 τσαφεί. Δεν είναι όπω εμά που το σκογιούμε και τρει ώρε, α πούμε. Όχι πιο τρει. Πάγο, τέσσερι. Ενώ που αλύσει ο πάγο. Ποιου έχω μαζί μου σήμερα. Σήμερα έχει μαζί σου δύο πολλά καλαμουρά. Εντάξει, δεν ήσασταν καλά, θα έρθει στην σήμερα έχουμε ένα άρωμα Γαλλίας. Άρωμα Γαλλίας. LMC Lockers μαζί σου σήμερα. LMC Lockers, ονόματα ακούω. Το όνομα μου είναι Κωνσταντίνος, AK Shambalock. Και εγώ είμαι ο Άδωνις, αλλιώς Λί. Ο Λί, που ήταν Μπρουσ Λί, δέρνησε εγώ πάνω στη Γαλλία. Σήκω πάνω να δεις. Ωραία, εγκαλά που σου λέει, που το Λί. Ναι, που το Μπρουσ Λί. Ναι, ναι, ναι. Που το Λί βάει στα τζινς, τι. Το... Ναι. Έχουν ιστορία τα παρατσούκια μας, ρε. Εν έφτυγε απλά έτσι να πούμε... Να πούμε αλήθεια, τώρα κάνουμε intro, εισαγωγή... Ωραίος, αρέσκεις μου, σιγά σιγά, ναι. Κωνσταντίνος, Άδωνης, γνωστή ως LMC Lockers. LMC Lockers. Καταλάβες πώς έφερα σήμερα, καταλάβες γιατί σε έφερα σήμερα. Κατάλαβα, ρε φίλε, και λίγο πριν έτσι που εμπαίναμε που την πύλη μέσα. Ένιωσα έτσι έναν emotion περίεργο, έναν πράγμα. Ρε φίλε, όπως το πεις, και εσύ και εγώ, και ο Άδωνης μες στο σχολείο με πέρασαν πολλές ώρες. Άρα αν τζίζι σου έτσι έμαν κοντεύκεις σε έναν έτσι building... Για εσάς, αλλά για μένα μου τζίζι είναι το σχολείο μου. Όχι ρε φίλε, μιλώ γενικά όμως αν κοντεύσεις στο σχολείο σου ένα... Αγάπη μου. Α, παίζεις κάτι άλλο εκτός που το... Όχι, παίζεις τίποτα. Η σχέση είναι ανεπτυγμένη όμως, είναι... Περισσότερο από αδερφή, ρε φίλε, πλέον. Είμαι γενικά αγάπη, εσάρικον άτομο. Και σένα σε λίγο να σε λάλλω, αγάπη μου, μωρό μου, κτλ. Προσφάρμουν τον καφέ, επειδή είναι κάτι άλλο. Άρα, ξεκινήσαμε, ήρθαμε σήμερα να γυρίσουμε στο σχολείο σου, που δεν γιώσες. Να είμαι στο Πασκάλ, όπως το είδες. Άρα, ήθελα να σου φέρω έτσι λίγες μνήμες σήμερα. Έφυλε, φέρες εσένα νοεί τόσο. Εσένα να σε φέρω στο part 2. Εμένα να φέρες με δαμένα, να του κάνω παρέα. Φίλε, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις εσύ, να μιλούμε τώρα, εντάξει. Κάμε ό,τι θέλεις εσύ. Για τον καφέ σου για μένα, παίζε χακιά. Να σε φωνάξουμε σε Αθήνα χορεύτη, να κάνει το πράκτης. Γιατί είσαι, έλα ρε. Αλλά ναι ρε φίλε, ευχαριστώ ρε για την αλήθεια, εξύμνησες μου ωραίες αναμνήσεις. Ειλικρινά που σου λέω. Σήμερα, ο λόγος που μιλήσαμε και πριν το καλοκαίρι, θυμάσαι. Θυμούμε. Ναι, αλλά έγραψες με, πρέπει να σου ξαναστείλω μήνυμα να θυμηθείς. Εσύ έγραψα ρε, απλά ήμουν Κύπρο ρε. Οκ, τώρα είσαι. Τώρα είμαι, και είμαι δαμέ. Αλήθεια, έγραψες. Χωρίς φασαρία, εσύ χωρίς φασαρία, με μίλες. Να κάνουμε και λίγο locking. Λοιπόν, το locking απλά για να ξέρεις και εσύ κύριε Άδωνη, ξεκίνησε κάπου από το talent show του Πασκάλ. Ενημερωτικά, απλά για τον Κότσο. Φίλε, αφού δεν ήταν το talent show, ποιος θα νοδεί.
Α, έλα πάνω. Α, τώρα πρέπει να είναι φορή, φορή. Δεν ξέρω, φορή. Λοιπόν, και πιστεύω θέλω σήμερα να δούμε λίγο το θέμα πόσο σημαντικό ρόλο μπορεί να παίξει το σχολείο, ο κύκλος σου και μετά με τον Άδωνη για να είστε σήμερα στη Γαλλία και να κάνετε shows. Φίλε, νομίζω... Δεν ήξερα τι έπαιξε ρόλο, νομίζω ήθελε ο Θεός να γίνει το πράγμα να είμαι με τον Άδωνη που μωρά. Και έτσι έγινε ρε φίλε, και ευχαριστώ Θεό για όλα ό,τι έχω σήμερα ρε φίλε. Εμέναν τίποτε ας πούμε. Και εσένα που με κάλεσε να είμαι σήμερα. Κύριε κυρία μπορώ, έλα. Είναι ο Θεός, είναι η μάνα σου, σε ρέπες και εμένα εγώ με σε ρέπες. Εντάξει, ναι, αλλά ήθελε ένα σήμα στη μάνα μου να με γράψει ρέπες. Όλα έγινε για κάποιο λόγο, άρα είσαστε ντουό που πότε. Που 7 χρονών έχει 20 χρόνια 20 που τον ήξερα ρε φίλε, δυστυχώς ρε φίλε. Είσαστε και ελευθερή. Όχι, όχι, πέ την αλήθεια. Ναι, τώρα ναι. Τώρα ναι. Τώρα, ναι. Α, πριν όχι. Πριν όχι. Πριν να έρθεις ή πριν λίγες μέρες ας πούμε. Τώρα σήμερα, σήμερα είμαστε και ελευθερή. Εντάξει, πάντα. Πού είναι η καμερά, πού είναι η καμερά. Εντάξει, δεν μιλά της. Όπα, όπα. Μπορεί να σου ένα μικρόφωνο κάτω. Μπορεί να το μετακινήσει. Ψέματα που σου άλλοι όμως, δεν είναι που 7 χρόνων που είμαστε μαζί. Είναι επειδή 7 χρόνων ήταν η πρώτη φορά που με είδαν και με πιένουν. Ισχύτον, ισχύτον. Εξετοιμάζεται. Παίνει ιστορία. Λίγο, αν είναι απίτσιος ή κάτι, ναι. Όχι, όχι, ας μην πει τούτος. Βασικά είναι τους εξεγίνησε, είπε στη σχολή, ρε, είπε στη σχολή. Είσαι σήμερα από στη γλάστρα σήμερα, δεν θα πρέπει να πει κάτι, ρε μαλάκα. Έλα, πέτω, πέτω εσύ. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος ξεκίνησε πριν που μένα. Κάνα εξάμεινο. Ξημήνες. Κάνα εξάμεινο πριν που μένα. Και φτάνω εγώ έτσι καλό μωράκι, να θόν. Φαίνεται σωμά. Τέλεια innocent, innocent, εντελώς ας πούμε. Τέλεια γλυκό μωρό. Μπαίνω με συντάξη, ήταν μόνο στο Κωνσταντίνος, μόνο με κορούες. Ήμουν εγώ και 10 κοπέλες. Στο που τότε ήταν. Στο που τότε. Ένιωσε ένα πλήν ο φίλος μου, ήταν έτσι θεόν για με. Περίμενε, έρχεται ο... Άδωνης. Ο Άδωνης. Έρχεται ο μαέστρο, άσκαλτο μας τότε που μας ήταν μωρά. Και σήμερα είμαστε ακόμα φίλοι, πολλά καλή σχέση. Έρχεται λαλί μου, πώς ήταν ένας φέρω αλλά μητσίλα είπα μέσα στο κρου. Μα του ρε θέλω κανένα ρε, μια χαρά είμαι λαλό του ρε. Ε μου ρε να σου φέρω, να σ' αρέσει, ξέρω εγώ. Δεν συνέχεις την ιστορία. Φτάνω, δεν μπορώ να πω είναι τα λέξη νίπερ ο κύριος. Όχι, podcast, δεν ξέρω τι θέλεις. Δηλαδή, εγώ από ό,τι θέλω. Ναι. Θωρεί, μπαίνω μέσα, πρώτη του σκέψη ήταν, ποιος είναι τούτος ο μαλά που μας τον έφεραν τώρα. Ο μαλάκας, πέτα μου. Θα το πω ρε. Όχι, δεν μπορώ, είπα σου μάθω όμορο. Ας μην καταλάβω εγώ. Πάει, πέτω είναι ρωστό πέτσι εσύ. Θέλω τον Γιάμε, λέω του Μιχαλή, ρε να μου έφερες τον μαλακα, ρε, λέω, με μόνος μου, ρε, λέω του. Είμαι μόνος μου, λέω του, είμαι ο Γιάμε, το αστέρι μέσα στην τάξη, ξέρω εγώ. Ρε φίλε, εκείνον ήταν, που εκείνη την μέρα έγινε και το super duo. Το bonding. Έγινε το bonding. Ήταν love at first sight, ας πούμε. Τέγια, ρε φίλε, ήταν, και που λέμε, ο κεραυνοβόλος έρωτας, είμαστε διαφορετικό. Κάτι παρόμοιο. Ήταν κεραυνοβόλος. Πλατωνικός επειδή... Κάτι ναι, δεν μπορώ να το πω στα ελληνικά. Επειδή συγχρονίζεστε κιόλας, θέλει λίγο έτσι... Θέλει καλόν... Λίγο δουλειά, ναι. Ωραίος, ναι. Και άρα πάμε να προχωρήσουμε, να πάμε και λίγο στα σοβαρά, ξέρεις, είπαμε τις βλακίες, μας πάμε σοβαρέψουμε λίγο. Λίγο έναν τεταρτό ή παραπάνω. Ναι. Οκ. Εμένα κάποιο μου τρομερή εντύπωση είναι το ότι πιο μητσί πόσα χρόνια είμαστε Γαλλία. Έχει 7. 7, άρα από τα 20 είμαστε Γαλλία. Μπράβο. Και κάνουμε ζήτη κανονικά στη Γαλλία, άρα μπορώ να πω ότι είναι η δεύτερη σας χώρα. Τώρα είναι η πρώτη μας. Φίλε, πλέον είναι η πρώτη μας. Είναι η χώρα που ζείτε. Ναι, σωστό. Πόσο δύσκολο είναι. Και είναι τα θυσίες, χρειάζεται, θέλω να μου τα πείτε, να μπορείς να ανταπεξέλθεις σε μια ξένη χώρα μόνη σας. Εντάξει, το θέλετε και νομίζω βοηθά. Βοηθά πάρα πολλά. Το λοιπόν, οι θυσίες. Γιατί μου η θυσία ρε φίλε που κάνεις για εκείνον που αγαπάς και συγκεκριμένα για το χορό είναι μια ούτε δυο. Καταντάνε είναι lifestyle οι θυσίες που κάνεις. Δηλαδή κάποια πράγματα λαλείς φεύγουν από τη ζωή μου για να έρθουν κάποια πράγματα άλλα για να μπορείς να πετύχεις και τους στόχους που έχεις μες στο νου σου. Δηλαδή ό,τι αν κάνεις μπορεί να μην είναι χώρο ρε φίλε, μπορεί να πεις μάπα, μπηχάνεις ποδοσφαιριστής ή whatever, είναι πολλά τα sacrifices. Αν δεν το ζεις, δεν μπορεί να καταλάβει κανένας. Δεν μπορεί να καταλάβει κανένας. Θέλεις να πεις κάτι πιο συγκεκριμένο. Μα συγκινήθηκε. Δεν το ήθελα να το φέρω τόσο soft. Φίλε, το να είσαι ας πούμε μακριά από Κύπρο, π.χ. μπορεί να κάνεις 8 μήνες, συγκεκριμένα μιλώ για μας, μπορεί να κάνουμε 8 μήνες, μπορεί να κάνουμε ένα χρόνο και ύστερα να έρθεις, είναι πολύ τσέρος να με δεις φίλους, οικογένειες, φίλες κτλ. Αλλά δόξα Θεώ ρε φίλε, είμαστε μαζί. Και παλεύκουμε τώρα, φίλε, κάθε μέρα και το πιο σημαντικό είναι κάτι που όχι αγαπώ, ρε φίλε.
είναι η ζωή μου χωρίς κοινών. Δεν μπορώ να ζήσω, ρε φίλε. Δεν μπορώ να ζήσω. Εγώ δεν το θεωρώ ούτε καν μεγάλη θυσία πλέον. Αφού πλέον έγινε lifestyle. Τηλέφωνα, social media, πολύ εύκολο να έχουμε επικοινωνία με τους δικούς μας ανθρώπους που αγαπούμε. Εννοείται είναι το ίδιο. Πριν 7 χρόνια ήταν διαφορετικό όμως, ναι. Ναι. Η επικοινωνία. Επικοινωνία. Πριν 7 χρόνια. Ναι, ήταν λίγο διαφορετικό. Το 2014 είχαμε Skype ακόμα. Εντάξει, αλλά είναι το ίδιο να είσαι live με τον άλλο. Ναι, ρε μπρο μου. Αν σκεφτώ ότι το 2000, ας πούμε, 14 που λαλείς, έπρεπε να πάει σπίτι, να ανοίξεις το PC, να μιλήσεις με Skype. Τώρα, ρε φίλε, κάνεις έναν swipe up. Πάει στο κινητό. Αν είναι κάμερα, το χτυπάς όπου θέλεις. Αλλά εν τούτο, δεν το θεωρώ θύση, που η στιγμή μου είναι κάτι που μου αρέσει. Εννοείται να συσταγωγικά να θυσιάσω τον χρόνο μου, να πάω τσάμε που πρέπει να πάω να το κάνω. Είναι το ίδιο πράγμα. Η μόνη θυσία συσταγωγικά ότι είμαι σε άλλη χώρα, εν είμαι στα πουπουλά όπως να μου δάμε στην Κύπρο. Αλλά είναι μια χαρά, δηλαδή εν το βρίσκω δύσκολο συσταγωγικά, γιατί δεν μου αρέσει και δεν μου αγαπώ να κάνω. Η προσαρμογή ήταν εύκολη προσαρμογή. Αρχικά. Εντάξει, ωραία, λέμε τώρα ζούμε τώρα, ναι. Μετά από 7 χρόνια. Αλλά μου θέλω να πάτε λίγο πίσω, να πείτε έτσι λίγο την προσαρμογή, γιατί η Γαλλία δεν είναι εύκολη χώρα, νομίζω. Είναι εύκολη. Κοιτάξτε, εγώ ξεκίνησα στο σχολείο, μπορούσα να θυκελέξω γαλλικά στο σχολείο και λέω, θα πάω ποτέ Γαλλία. Θα τα χρησιμοποιήσω. Και εγώ το ίδιο πράγμα, ρε φίλε. Ίδια κουβέντα, δεν μου να κάνω τα γαλλικά ρε. Ήμουν και σε αγγλόφωνο σχολείο, εν καραντίνα πάμε στην Αγγλία. Τα ούλα είχαμε. Ο φίλος σου πολλά, πράγαμε 7-6 χρόνια να μάθει γαλλικά. Αρχίσα. Τα πρώτα 2-3 χρόνια ήταν πολλά δύσκολο, δεν τα μιλούσαμε. Γιατί κάναμε και τη σχολή, είχε στη σχολή, είχε και Ιταλούς, είχε και Ισπανούς, είχε και Γάλλους. Φυσικά μιλούσαν όλοι γαλλικά. Αλλά τώρα που μίλας με τον παρέα σου και συζητούσες, μιλούσαμε αγγλικά. Ευκήκα από τη σχολή και αρκέψαμε να δουλεύουμε και αμέν πήγαινε το αγκούρι μες στον κόλο μου. Wow. Αμέ, πρέπει να μιλήσεις τα γαλλικά, δεν έχεις επιλογή ρε φίλε. Το μόνο θέμα μου προσαρμογής που είχαμε ένα γλώσσα. Κοίτα, πάντα είναι επειδή είχα το απορία και θέλω να μου το λύσετε λίγο. Όντως, δεν μιλούν άλλη γλώσσα. Δεν μιλούν. Αν το πούμε, ρατσιστές στα γαλλικά, θέλουν να μιλάς γαλλικά. Είναι ρατσιστές. Απλά δεν το έχουμε στην κουλτούρα τους να μαθαίνουν ξένες γλώσσες, είναι και περήφανος λαός. Θα πω ρατσιστές, αλλά είναι περήφανος λαός. Και τα αγγλικά που ξέρουν γενικά είναι πολλά λεία. Που λέμε τώρα αγγλικά είναι τα παγκόσμια γλώσσα, είναι το πρώτο πράγμα που μαθαίνει ο πλήστος κόσμος. Ή πρέπει να ξέρει τουλάχιστον. Και πλήστες φορές δεν τα μιλούν λόγω ντροπής. Ντρέπονται να τα μιλήσουν. Επειδή δεν τα μιλούν σωστά. Δεν τα μιλούν σωστά λόγω ότι η γαλλική φωνή, η γαλλική, sorry, η γαλλική γλώσσα είναι μέσα. Ναι. Je m'appelle Constantinos, je suis μέσα. Ενώ εμείς τα ελληνικά, τα αγγλικά, μπράβο, μεσογειακές, ένα ανοιχτό ανοίγουμε το στόμα μας, φαίνεται το πράγμα ακριβώς. Και εκείνοι που πάνε να μιλήσουν αγγλικά, δεν τους φκένει. Δεν τους φκένει. Και είναι ένας λόγος που νιώθουν μια ντροπή, είναι ότι θα τα μιλήσω γιατί δεν τα μιλώ. Ενώ κάποιοι ξέρουν, μπορούν να σε βοηθήσουν, αλλά δεν θα σου μιλήσει. Ούτε να σε βοηθήσει. Δηλαδή και γενικά η κουλτούρα, να το πω και εδώ στη Γαλλία, εμπολά, εγώ σκέφτομαι τον εαυτό μου. Εμείς κοφτεί να μου κάνουμε την πλάση μου. Μεγαλούπολη, δηλαδή, όπως λέμε Νέα Νιόρκη και το πράγμα. Για τον μπράβο, ο καθένας για την πάρτιν του, ο καθένας για τη δουλειά του, ο καθένας δεν έχεις χρόνο και ούτε με κοφτεί κοινό τσάμε αν πεινά. Εγώ να πάω ίσια. Και τούτο είναι νοοτροπία, τούτο mentality, πιστεύω ότι είμαστε 7 χρόνια μεταδόθηκε και πάνω σας. Γιατί εν τρόπος ζωής. Όχι ρε φίλε. Φαίνεται η διαφορά σας που τους άλλους. Έτω δαμε, χτες έκαμε παράπονο ότι βοηθώ όλον τον κόσμο που ζητά λεφτά μες στα μετρόπο και ποτά ρε. Ακόμα. Δεν μπορώ. Ακόμα. Και τυχαίνει, φορές είχε φορές που το καφαΐν κάποιου και που μου λένε πεινώ, εδώ κάτω φαΐν. Και επειδή δεν είναι φαΐν που θέλει, λεφτά να πιάει άλλα πράγματα που θέλει, επειδή το κάνει το δίπλα του παρέα το βούτα στη γωνιά και κάπνιζε. Και επειδή δεν ζήσαν το πράγμα ρε φίλε, πρόσα να γάτσιας, δεν θα βοηθήσω κανένα. You never know. Άρα, you never know. Ναι, ρε, μπορεί να καταλήξουμε στο συμπέρασμα τώρα με τη συζήτηση ότι μπορεί να μην είναι τόσο εγωιστές ή να μην τους νοιάζει, απλά να υπάρχει τόσο πολύ εκμεταλλευσή. Α, ναι, που, σίγουρα. Που να παραπέμπει στο ότι. Σίγουρα. Δεν θα βοηθήσω. Εμάν τούτο, ότι. Γιατί ξέρω ότι δεν μπορεί να κάνω στην πραγματικότητα, δεν θα βοηθήσει. Δεν θα παρατείνω το πρόβλημα. Μπράβο. Να το δω λεφτά, να πάω να αγοράσει, ας πούμε, ναρκωτικά ή να. Όπως το είπες. Η γαλλική κυβέρνηση είναι μια κυβέρνηση που έχει πάρα πολλά επιδόματα για οτιδήποτε. Σκέφτο επιδόμα είναι να έχει. So, ο πλήστος κόσμος που βλέπουμε στους δρόμους έχουν και επιδόματα, έχουν και σπίτια. Φίλε, ναι, ρε φίλε.
Ούλοι πιάνουν επίδομα. Στη Γαλλία που πιάνουν επίδομα. Γενικά το σύστημα της Γαλλίας, μπορεί το σύστημα γραφειακά και ξέρω εγώ να είναι χάγια και να γίνει η δουλειά σου να πάρει πάρα πολύ χρόνο. Εν είναι όπως να είμαι στην Κύπρο που να γίνει η δουλειά σου. Όχι πως είναι, τέλος πάντων, θα τα ανοίξω, οκ. Εκάμε ούλοι και όντο, τώρα, εκάμε. Αλλά που θέμα επίδομα, καμία σχέση με την Κύπρο, ρε φίλε. Δηλαδή, έχεις επίδομα για το σπίτι, έχεις επίδομα για τους άρτιστ, έχεις επίδομα αν έχεις ένα μισθό κάτω από το κανονικό, έχεις επίδομα για το ένα, έχεις επίδομα για το άλλο. Μπορεί να πιάνεις 3-4 επίδομα. Μπράβο ρε φίλε, ναι, είναι όπως δάμε που πρέπει να έχεις 5 κοπελούθια και πιάσεις επίδομα. Καλά ρε, ίσως πως και έχει πολλά έξοδα ρε. Οκ, άρα, αν θα διούσαμε τώρα, ας πούμε ένας νέος τώρα θέλει να ακολουθήσει τον καμερίτο ή να πούμε το artistic, είτε τραγούδι, είτε τέχνη. Θεωρείτε καλή χώρα η Γαλλία να το κάνει. Ναι. Και ήταν ένας λόγος πες επιλογές σας. Μες στην Ευρώπη νομίζω σκουλτούρα τέχνης εμπούτες, αν δεν είναι η top εμπούτες. Για μένα είναι η top χώρα. Και ο top χώρες, ειδικά Ευρώπη. Μπορείτε και πιέτε και άλλο να δουλέψετε για να είτε λίγο το... Ναι, ναι. Εντάξει, δεν φκείτε συχνά. Περάσαμε και από Ιαπωνία, και από Ελβετία, και από Ολλανδία, και από LA. Πήγαμε γενικά πάρα πολλές χώρες, απλά ζήσαμε πάνω από ένα μήνα. Το max που έκαναμε στα ταξίδια ήταν από μια εβδομάδα ως ένα μήνα. Και για να ταξιδεύσετε πρέπει να έχει κάποιον event, μια εταιρεία που σας κλείσει. Ναι. Από εκεί και λέω έτσι πιο τεχνικά. Direct booking. Άρα στη Γαλλία είμαστε σαν να πω, όχι είμαστε, είμαστε freelance. Μπράβο, ακριβώς είμαστε freelancers. Δηλαδή έχω εγώ ένα event και θέλω να κάνω show. Εντάξει, παρά να φέρω κοπέλες που είναι το typical belly dancer στην Κύπρο, ξέρετε πολλά... commonly used. Έξω είναι στέγιο πλέον. Έξω είναι το πράγμα, δηλαδή αν το κάνει κάποιος να σε περιπέζει, δεν μπορεί να φέρει δύο κοπέλες που να μην ξέρουν να χορευκούν. Απλά για να τις βάλω με δύο εσωρούχα και να δημιουργήσω μια ωραία εικόνα. Ωραία φίλε, μιλούμε τέχνη ψηλά. Αν δεν ήξερα χορευκή, να γελούν όλοι. Αντιλαμβάνεται ο... υπάρχει κουλτούρα. Απευθείας. Το ακροατήριο, ρε φίλε. Ο κόσμος αντιλαμβάνεται και όμως θωρεί εν καλό είναι απλά για το... Έχει ψηλό με επίπεδο αντίληψης του τι θωρεί. Ακριβώς. Εν ενθουσιάζεται, ας πούμε, λέω με... Χωρίς να θέλω να θίξουμε και τις γενέζες τώρα, κατάλαβες. Όχι, δεν έχει καμία σχέση με το τον. Απλά μιλώ τώρα για ένα κλασικό πράγμα που κάνουμε στην Κύπρο, που ανοίγουμε έναν παράγι, ένα κλαμπ και βάλουμε δύο κοπέλες τσάμε και απλά λέμε τους σωστοί τελείων. Τι σημαίνει. Ότι χορεύκω πεζέ μου. Ότι χορεύκω πεζέ μου. Ότι θέλεις κάνεις. Και γενικά στην Κύπρο εξευτελίζουμε και λίγο την τέχνη, ρε, γεντί μου, ας πούμε. Πολλά. Δηλαδή, ένας καλλιτέχνης, π.χ. ο χορευτής συγκεκριμένα ή ο τραγουδιστής, κάνει τον κόλλον του λιμέρα, ρε, μπορεί να δουλεύει 8 ώρες, 10 ώρες, δεν ξέρει το άλλος. Μα τραμούν να κάνεις booking και να σου τραγουδίσει 3 λεπτά ή να σου χορέψει 5 λεπτά ή να σου κάνει ένα show. Ρε, μπορεί να θέλει 80 ώρες προετοιμασία για το σπεκτάκ, για το show, μιλώ γαλλικά. Για το show μπορεί να θέλει 80 ώρες. Εν μπορείς να έρθει να του πεις 50 ευρώ, 40 λεπτά, εντάξει ρε κουμπάρε. Κοίτα, εγώ... Δηλαδή, κάπου χανούμαστε δάμε στην Κύπρο. Να σου πω, εντός το αντιμετωπίζω, όμως αν είμαστε στο ίδιο level. Ξέρεις την άλλη μου δουλειά. Πολλές φορές λέω, ρε φίλε, να έρθεις 2 ώρες να παίξεις. Και πάντα είμαι απλή μετά από τα πολλά τα χρόνια. Φίλε, είτε έρθω μια ώρα, είτε έρθω 10, το φύγει το ίδιο. Ναι, μα έτσι είναι. Ναι, γιατί, άλλη μου, γιατί ρε φίλε, η προετοιμασία μου να έρθω έστω για μισή ώρα, μια ώρα, ακριβώς. 10 ώρες, δεν κάνει μου διαφορά από τη μια ώρα στις 20 ώρες. Εμένα. Και όμως μου κάνεις. Εν το πριν, ναι. Ακριβώς, ακριβώς. Εν το πριν, γιατί εγώ για να έρθω να σου βγάλω το event, έχω μια δουλειά πίσω που εσύ δεν μπορείς να φανταστείς, δεν ξέρεις εννοώ, μπορεί να έχω άλλη δουλειά, μπορεί να κάνω άλλα πράγματα. Μόνο καλλιτέχνης μπορεί να σε νιώσει. Μ' αρέσει να μου σκέφτω να πρέπει να κάνουμε πόσες ώρες πρόβες. Αν δεν έχω αίθουσα να πρέπει να νοικιάσω αίθουσα. Αν πονώ και ο σώμα μου τραυματιστεί κάτι να πάω φυσιοθεραπείες, γιατρούς. Recovery time. Recovery time. Να δω τα όλα ποιος είναι να μου τα δώκει. Και έρχεσαι να λες μου έλα χόρεψε για promotion επειδή είναι να σε δούσει. Ναι, free. Στην Κύπρο πλέρωσαν κάποιος για να σας φιλοξενήσει, όχι. Τι εννοείς να μας φιλοξενήσει. Εννοεί για να κάνει ένα show ή τίποτα. Α, ναι, ναι, ναι. Κύπρο, ναι, ναι, ναι. Πληρώνουν. Ναι, ναι. Δεχόμαστε πλέον να πλέον δεχούμε. Όχι, δεν είπα, ένα άλλο που θέλω να σου πω. Αν υπάρχει. Αν πάει τώρα free. Γιατί έχεις ανάγκη τώρα να αναδειχτείς ότι... Έλα δέμε, ας πούμε, ξέρω, αγαμώ, lock κοιντάν, ας πούμε, εντάξει, ξέρω, χορεύκω. Απλά εννοώ, όντως πληρώνουν ή ας πέλα λύσου έλα να κάνεις το για promotion. Ρε φίλε, πληρώνουν ανάλογα με το standard of living που έχουμε δάμε στην Κύπρο, τα λεφτά it's okay εάν κάνεις καλό negotiation. Mm-hmm. Απλά λόγω ότι το standard of living στη Γαλλία εμπολά ψηλών,
Φυσικά είναι και τόση μεγάλη διαφορά. Είναι μεγάλη διαφορά, αλλά τα λεφτά που πληρώνω στη Γαλλία με δαμέ είναι τα τριπλάσια. Αναλογικά. Ναι, αλλά τώρα μιλώ για καλές δουλειές, για καλά performance. Πληρώνουν καλά. Έχεις στη Γαλλία τα... Τα τσιπή καλά. Μπράβο. Εμπαντού. That's life. Εμπαντού. Αλλά έχεις μεγάλες ευκαιρίες, τσάμε. Πολλά μεγάλες ευκαιρίες. Δηλαδή έχεις μεγάλες εταιρείες. Έχεις την ευκαιρία να διαλέξεις και να κάνεις και να μπορείς να ζήσεις. Ναι, αλλά μέσω της δουλειάς σου μετά έρχεται και το picking. Δεν μπορείς να έχεις πλέον την επιλογή να διαλέξεις εσύ που είναι να πάεις. Άρα μπορεί να θέλω να κάνω, λέω, 8 ή 10 χρόνων, αλλά να είναι πολλά πιο πολλά τα λεφτά ή να κάνω 14 ή πιο λίγο πάεις. Ακριβώς, δεν υπάρχει ούτε επιλογή. Όπου σε πιάνε, πρέπει να πάεις. Διαφορετικά να βγεις εκτός αγοράς. Ακριβώς. Και άλλο προβλήμα, θα με πάσουν και πολλοί κόσμοι δωρεάν. Όχι, νομίζω σχεδόν όλοι πάντα δωρεάν είναι το πράγμα. Αλλά το πρόβλημα, θα μένει έχουμε individual artist, ρε. Είναι οι σχολές. Ναι. Είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, ένα πιο γίνει τη σχολή, έρχεστε μου χτύν. Όχι, αλλά πιάσεις τους άλλους. Πιάνουμε τους άλλους. Θα πιάω, θέλει π.χ. να πιω σαν τον Κεντή να δούμε πόσα θέλει, να πιάνε τους LMC να δούμε πόσα θέλει, να πιάνε τον Κωστίντζο για να δούμε πόσα θέλει, να πιάνε και εκείνη το κρου. Άρα περιορισμένο τον budget όμως. Άρα, είναι ωραία να λέμε ότι έρχονται σχολές και τίποτα, αλλά πάμε ούτε άλλη μερικά. Γιατί μια σχολή να σε πιάνε να σε ρωτήσεις, σημαίνει ότι μπορεί να έχει περιορισμένο τον budget. Ρε φίλε, απλά θέλουν να δώσουν, ρε φίλε. Εγώ νομίζω ότι αντιλαμβάνονται σωστά το κομμάτι που κάνεις και θέλει να δώσουν. Συζητώ. Άρα καταλήγουμε σε όντως συμπέρασμα. Αντίληψη μηδέν. Είχαν τώρα χτες, πρόσφατο πράγμα. Επιάσαν τηλέφωνο για μια δουλειά. Και λέω να έρθετε στο θέατρο, να χορέψετε κτλ. Κτλ. Για ένα φεστιβάλ. Εντάξει, να έρθουμε. Ο ηχολήπτης να πληρωθεί. Ο φωτιστής να πληρωθεί. Οι ηθοποιοί που είναι στο θέατρο να πληρωθούν. Όλοι να πληρωθούν, οι χορευτές να πάνε μούχτι. Γιατί ρε φίλε. Τι με πιάνεις τηλέφωνο και πληρώσει όλοι και αυτό αγαπώ δουλειά μου. Άρα, να κάνεις καλό branding, δεν μπορεί να κάνεις καλό. Ξέρω, αλλά εντάξει, άρχεψε να αλλάσει. Να μην είμαι κακός, να μην είμαι κακός, άρχεψε να αλλάσει στην Κύπρο. Λίγο. Θωρείς του ότι άρχεψε να... Άρχεψε. Να είμαι πιο καλό. Αν τους την πεις και ζητάς το και καταλάβουν το, λογικό να το καταλάβω, αν τους το πεις. Κοίτα, νομίζω ότι σαν κουλτούρα είμαστε ένας λαός ο οποίος αρέσκει μας να νομίζουμε πως τα ξέρουμε όλα. Αλλά και μου είπες ισχύει γιατί βλέπω σου, βλέπω τη δουλειά μου την πρωινή, βλέπω τη δουλειά μου την νυχτερινή και το project που στείλω τώρα. Ο Κυπρέος δεν ξέρω για κάποιο λόγο πρέπει να το εμπείς. Μόλις του εμπείς, ας το πέτσι Κυπρέα κάρκε ρε πόσο. Ναι ρε. Με μόλις του εξηγήσεις, δηλαδή δεν θεωρώ ότι είμαστε κακοί, είμαστε πίσιες. Όχι, όχι. Απλά είναι αγνία. Είναι αγνία, αλλά εν το νομίζω ότι ξέρω τα ούλα. Μπράβο. Το οποίο επεμβαίνει, ας πούμε, πολλές φορές και στη δουλειά που κάνεις. Δηλαδή, αν κάποιος δεν είναι willing να σε πληρώσει, μπορεί εσύ να μην είσαι willing να βγάλεις τον εαυτό σου πρώτα. Αν είσαι πληρωμένος, έχεις τα standards που θέλεις, πίστεψε με το performance σου, έχεις κάποιες απαιτήσεις. Δηλαδή, αν πήγες δαμέ, να πρέπει να πάω δαμέ. Ναι, ρε. Είναι το μόνο, ρε. Η αντίληψη δαμέ, λέω, μη δε σύρω τυχές σου, να έρθουν να σου πούν. Μα χαλά στο πράγμα που κάνεις, ρε. Στήκε το δαμέ και πας και κουμπιά και παίζεις μουσική. Ναι, πάρα πολλές φορές. Ναι. Πάρα πολλές φορές. Μπορεί να αντιληφθεί τα πράγματα να έχει πίσω από εκείνο το πράγμα. Ή να το πούμε πιο απλά. Σήμερα, ας πούμε, για να καθόμαστε δαμέ, είδες να μπει γίνε. Είδα να πόσα τηλέφωνα πέσασαι. Είδα. Πόσες φορές έτρεξε ο υδρότας. Εσύ που είσαι νύνο. Για σου βάλω ένα μπράσ. Εμείς που έχουμε αντίληψη με μουσική ρε φίλε, και να σε ακούσα πες της DJ, να ακούσω το mixing σου. Αν δεν είναι καλό, εγώ που έχω αντίληψη να πω, τόσο ρε φίλε δεν του περνά. Για τον... Ναι, για τον... Πέτο, εσύ να μιλάς τα... Πέτο, εσύ να υπάρχει. Ναι ρε φίλε, εσύ να υπάρχει. Ισχύει, κατάλαβες. So, τον πουλαλούμ. Ως που είμαστε, δεν είμαστε καλά. Πώς νιώθετε τώρα που ήρθαμε έτσι, είμαστε σχεδόν στη μέση. Είμαστε πολλά χαλά ρε φίλε. Κάνε μου μια τρίκη ερώτηση και γουστάρ. Γουστάρεις, λοιπόν ένα λεπτό να δεν τώρα είναι. Έχουμε 6 λεπτά να παίξει κουδούνι να μαζευτούν μητσιδάμια, αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι έχουμε 6 λεπτά να λεγιώσουμε τα κύρια και να κάνουμε φαν μετά τώρα. Ωραίος. Έλα, πρέπει να σοβαρευτούμε λίγο. Έλα, πάμε. Έλα, μαζεύτου, έλα. Καλά, φέρες χαρκιάς, φέρες πράγματα πούντα. Τώρα είναι τα χαρκιάς. Κάτα χαρκιά, έλα πάμε. Ναι, τόσο έκαμε ένα σιό, θα έκαμε στον όμορφο τα έλεγα. Ψαρώσες, είδες τα φλάσ και... Φίλε, έχω θέμα. Τι θέμα? Έχω stage fright. Ναι, φαίνεται. Με τα χαρκιά, Όχι, πάτσε από το χωρό, είχα το λάργο. Οπ. Δεν το πια. Επιά τώρα. Ξανά. Άρχισε. Να οκιάεις. Να προσπαθήσω ρε.
Τα πάντα που έχει σχέση με το art, έτσι μέσα σε 6 χρόνια, ρε φίλε, να μπορούσε να αναπτυχθεί ο άρτης, να έχει όλα τα πρωτούλα τα... Πώς το λέμε? Να έχουμε ένα θέατρο, ένα εντόπο... Ούλες τις υποδομές, βρες μου η λέξη, ξέρεις τα ελληνικά μου, ρε, ξέρεις τα ελληνικά μου. Να έχεις ούλες τις υποδομές, να γίνεις θεός, ρε φίλε. Είτε ήταν σχολείο γίνον, είτε ήταν πολυκέντρο για το απόγευμα, είτε κάτι τέτοιο. Απορία. Να κάνεις το κέντρο και να φιλοξενάς αρτίστ ή να το έχεις σαν business. Και τα θυκιο ρε φίλε. Άρα να δουλεύει κάτι ενδιάμεσο. Ναι, απαντήσα σου ειλικρινά τώρα. Και να δουλεύω αλλά και να δημιουργάς την ίδια ώρα. Να κάνεις form μαθητές, να έχεις κόσμο να μπορείς να φτιάξουν productions έξω, πράγμα που πολλά δύσκολο στην Κύπρο γίνεται, πολλά σπάνια, πολλά λες είναι χορηγίες για να γίνουν το πράγμα. Και ταυτόχρονα να κάνεις invite κόσμο που έξω να μπορεί να ξεκινήσει να κινείται και να ανεβαίνει. Όχι πως γίνεται, γίνεται το πράγμα στην Κύπρο. Αλλά σε πολλά περιορισμένη μορφή. Μπράβο. Σκέφτω τώρα, είμαι στο σχολείο να σου πω. Σκέφτω ένα σχολείο. Όπως να κάνεις μαθηματικά, λογιστική, μπλα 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 μπλα. Και άμα να κάνεις π.χ. 2 ώρες χορών, 2 ώρες ενόργανη, 2 ώρες θέατρο, 2 ώρες ενδυνάμωση γυμναστική, 2 ώρες το ένα, 2 ώρες το άλλο. Βασικά είναι όπως ένα σχολείο. Τυχαίρε που μου 13 χρονών ρε φιλέ και ξέρω ότι θέλω να γίνω χορευτής. Είναι μου πέγα μάδαμε. Αλλά το σύστημα του σχολείου, όχι το σύστημα του σχολείου, το σύστημα της κοινωνίας, έπρεπε να είμαι μέσα στον το πράγμα, να κάνω ό,τι κάνουν όλοι. Μα έξω ρε φίλε, εγώ που κάνω τη σχολή, είχα το μευκή από σχολείο. Γιατί άμα δεν το έχω στην Κύπρο ρε γάμο το. Σχολείο, γιατί άμα έχω 13 χρόνια ως τρενάρο και στα 7 χρόνια, φίλε, να μπορούν να κάνουν τα πάντα. Να γίνω χορευτής. Γιατί να κάνω ιδιαίτερα λογιστική και να μην κάνω ιδιαίτερα ανατομίας και ιστορία της μουσικής. Κατάλαβες. Και παιδεία και αθλητική παιδεία είναι τα πράγματα που να με βοηθήσουν στο χώρο μου. Άρα πάμε στο μοντέλο του Elon Musk, κάνουμε δικό μας σχολείο. Μπράβο ρε, θα κάνουμε δικό μας σχολείο. Μπράβο. Και θα αλλάξαμε την ιδεολογία που έχουμε, ότι πάω δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και κάνω τσίντα μαθήματα που πρέπει να κάνω. Καλά ρε, εσύ που ήξερες να ακολουθήσεις μουσική στα 16 σου, στα 15 σου, ήξερες να κάνεις DJ, ήθελες να ασχολείσαι με μουσική, με την τέχνη. Γιατί να μην το κάνεις που τα 15 σου και να κάνεις όλη τη μέρα σου να θυκεύαζες. Είναι μαλακία, για κάποιον χρειάζεται. Τώρα μιλώ για μας. Όχι, και για μας χρειάζεται. Αλλά όχι τόσο πολλά. Όχι τόσο πολλά. Μπράβο. Τότε όμως, ρε, ανέφευκες που το σχολείο. Γιατί εντάξει, όταν ζεις σε μια κοινωνία που είναι μικρό το νούμερο ή γύρω-γύρω η θάλασσα, το πούμε πιο απλά. Ωραίος, ωραίος. Και είναι πολλά πιο κλειστή κοινωνία, ρε φίλε. Σίγουρα η αντιμετώπιση είναι πολλά πιο δύσκολη τώρα να σηκωθείς να αφήσεις το σχολείο. Γιατί εντάξει, μπορεί να το αντιλαμβάνεσαι σε πολλά πιο μικρή ηλικία. Εντάξει, εγώ βλέπω τον αλλάζει. Το θέμα είναι ότι να αλλάζει το σύστημα. Εγώ περιμένω ότι μόνο που ιδιωτικές πρωτοβουλίες... Wow. Λοιπόν, μόνο που... Να θέλω τώρα να το δούμε λίγο ένταση. Ναι, να είμαστε μοντά. Μόνο που ιδιωτικές πρωτοβουλίες μπορεί να αλλάξουν το πράγμα. Και ο λόγος που κάνουμε και το podcast, απλά για σας ενημερώσω να ξέρετε, ξεκινά και το Πασκάλ μια σειρά από podcast με επαγγελματικό προσανατολισμό μέσα. Ωραίο. Άρα θα έχουμε ένα professional και ένα teenager να συζητά. Και μπορεί ίσως η συζήτηση να τον προβληματίσει λίγο. Άρα τούτο ας πούμε, που κάνουμε εδώ, μπορεί μελλοντικά λέω σου,
να γίνει μάθημα, να γίνει κάτι. Να σου πω κάτι αγελάσεις τώρα για τον το θέμα που λαλείς, επειδή δεν ξέρω αν ξέρεις, αλλά υπάρχει μουσικό σχολείο, αθλητικό σχολείο κτλ. Ήδη βλέπουμε πολλά αθλητικά σχολεία. Που γίνεται ένα απόγευμα την άλλη. Πάει στο σχολείο σου κανονικά και μετά μιλήσεις το απόγευμα να κάνεις τα μαθήματα που έχουν σχέση με το πράγμα. Ναι. Χορευτικό σχολείο, να σου πω ότι υπήρχε μόνο για 2 χρόνια, να το πιστέψεις. Γιατί υπήρξε για 2 χρόνια. Είχε μια κοπέλα, μπούσε το μέσο, κανόνισε τα, έκαναν το χορευτικό σχολείο. Για να πάει να σπουδάσει μόλις τελειώσει το χορό της. Ετέλειωσε, επίσης σπούδασε και κλείσε το χορευτικό σχολείο. Φίλε, το είναι delicate, ρε φίλε. Άμα μπορείτε να κάνετε σπουδάσεις, είναι delicate. Delicate, ρε φίλε, ισχύει, ρε φίλε. Δεν με σωνίσουν το δίκτυο. Εγώ παιδεία, δεν με σωνίσουν. Μπορεί να κάνουμε κάποιο πράγμα. Sorry που τα λάλλουμε έτσι, ρε παιδιά, είναι αλήθεια, είναι αλήθεια. Τώρα πέμω, δεν ας πούμε, φίλε, γεμώνει νέους, ας πούμε. Εντάξει, εγώ είμαι λίγο πιο μεγάλος. Είσαι λίγο, όχι ήταν λίγο πιο μεγάλος. Παραπάνω, είμαι πολλά πιο μεγάλος. Όχι ρε, πόση διαφορά έχουμε ρε. Έχουμε αρκετή. 5 χρόνια έχουμε διαφορά. Σε σίγουρος. Πόσο χρόνο είσαι ρε. 32. Είσαι μωρό ρε, έχω 27. Ούτε καν 5 χρόνια. Φίλε, sorry, α. Είναι που σου λάρε. Sorry ρε φίλε, sorry. Άι στο που φαίνουμε 20. Λοιπόν, ρε, πάμε να κάνουμε έναν show και μετά να συνεχίσουμε. Πάμε να χωρίσουμε. Είμαστε εδώ με τον Σάβα Γκεντή σήμερα, θα κάνουμε το podcast μας. Σάβα μου, θέλω να μου πεις ποιος είσαι. Γιατί είσαι κουρασμένος. Εγώ γιατί είμαι κουρασμένος. Πού είναι ο άλλος. Ο άλλος, έφυγε, χορεύκαμε τώρα, είδαν τον Μιτσέτ και πιάνε τον Πουκοντά και μείνε για μένα, μου να σου πω. Εντάξει. Είδες, τώρα είμαι κύριος. Βέλε, εντάξει, νομίζω ήταν λίγο δύσκολο. Ήρθες. Sorry ρε. Εντάξει ρε. Απλά είσαι πολύ κόσμο ρε. Είπαμε να μιλήσουμε λίγο με ούλους. Είπαμε να είσαι σύγκολο αλλά άντε ρε. Όχι ρε. Κάμα μαλαγίες. Είσαι πελός ρε. Όχι ρε. Μπορεί να το σκέφτεμαι στον κεφάλι αλλά θα έκαμε τίποτε ποτέ ρε. Φίλε είναι κάπου τέτοιο πράγμα. Παιδιά απολογούμε για το partner μου. Πειράζουμε ρε. Πειράζουμε ρε. Αστεύχουμε. Λοιπόν, έτσι για να πάμε και για κλείσιμο, να βάλουμε και κάποιο βίντεο κλιπ, να βάλουμε και το τραγούδι, να μου στείλεις να το βάλουμε. Πέμουν λίγο ρε Κοτσορέ Αδωνή. Είπαμε τα, αλλά κλείνοντας. Κλείνοντας. Δεν που θέλετε να φύγουμε πίσω. Και είπαμε ότι θέλουμε να κάνουμε ένα πολυκέντρο. Έτσι. Να αλλάξουμε γενικά τον τρόπο σκέψη στο σύστημα που υπάρχει τόσα χρόνια που μας τρώει λίγο ούλους. Εγώ πιστεύω μέσω της τέχνης ένας πολύ καλός τρόπος ο κόσμος να έρθει πιο κοντά. Γιατί η τέχνη για να την μοιράζεις. Είναι γενικά ούλα που πρέπει να μοιραζόμαστε. Σωστό, συμφωνώ. Όχι ούλα ρε. Εντάξει, είπαμε. Έχει ένα limit. Ούλα πρέπει να μοιράζεσαι, αλλά με την τέχνη δεν μπορείς να μοιράσεις. Δεν μπορείς να μεν μοιράσεις. Εννοώ να την μοιράζεσαι όσον αφορά το κομμάτι να δείχνεις το κομμάτι που παράγεις. Όχι, δεν είναι το εμπορνό. Εννοώ ότι η τέχνη είναι ευκαιρία για να κάνεις business, να πουλάς το κομμάτι σου και να περνά καλά ο άλλος που σε βλέπει. Η τέχνη ευκαιρία για να λαμβάνουν όλοι μέρος. Ο χορός είναι για να χορεύω εγώ που ξέρω να χορεύω κάποια βήματα. Μπράβο. Και να φορεί ο άλλος εννοείς. Ο χορός είναι να χορεύω εγώ μαζί του, να περνούμε και πιο μαζί καλά. Η μουσική είναι για να την παίζεις μόνος σου. Για να την παίζεις, να ακούει και όποιος είναι να είναι involved στο τι γίνεται. Δεν μπορεί να αναπτυχθείς αν δεν κάνεις share. Sharing is caring. Μπράβο ρε φίλε. Sharing is caring. Ούτε εσύ ως... Δεν μπορεί να αναπτυχθείς ως DJ που είχε αν παίζει μόνο μες στο δωμάτιο σου ρε φίλε. Σίγουρα, εντάξει. Υπάρχει περίπτωση, ναι. Πρέπει να κάνεις έναν jam, έναν άλλον DJ. Πρέπει να κάνεις share το πράγμα. Πρέπει να γίνεις inspired που γίνει πολλά πράγματα. Να σου πω ένα άλλο. Πολλές φορές όμως δημιουργεί και ωραία. Εν έχει πραγματικά άνθρωπους που είναι πολλά καλή, αλλά τους δίνεται η ευκαιρία να δείξουν το πόσο καλή είναι. Εννοείται. Μετά έρχονται άλλοι παράγοντες ρε φίλε. Σίγουρα. Μα γι' αυτό λέμε ότι... Να με προβλημάτισες πάλι. Όχι. Όχι με προβλημάτισες. Γι' αυτό λέμε ότι ο χορός, η τέχνη, η μουσική κτλ. Είναι το business ένα άλλο πράγμα. Business μπορεί να κάνει όποιος και να είναι που να μένει τόσο ψηλά καταρτημένος στο θέμα ή οτιδήποτε.
μπορεί ένας χορευτής τώρα που δεν έχει ιδέα να σκαμπάζει να ζουλεύει στις δουλειές, γιατί κουμαντάρει. Αλλά γι' αυτό λέμε, εκείνος που είναι πολλά καλός λαϊσμός, δεν το θεωρεί κανένας, να ξεκινήσει με τους φίλους του, να παίζει μόνος του, να περνά όμορφα. Μα εγώ που να το δω και να τον ακούσω, να πω του Κωνσταντίνου, ρε, έχω ένα φίλο που παίζει έτσι κάθε μέρα πάνε και με σπίτι του. Μετά που τζαμέν, να πούμε πάμε στο πάρκο, να μαζί κι άλλος, να μαζί κι άλλος. Άρα word of mouth, έτσι. Δουλεύκεις στην τέχνη το πράγμα. Δηλαδή, ας πούμε και στη Γαλλία, το word of mouth, ας πούμε, να ακούσει κάποιος, είδες σας κάπου και να σας συστήσει χωρίς να σας ξέρει. Και this is how it goes. Εντάξει, το κομμάτι social media είναι πολύ σημαντικό. Πόσο σημαντικό είναι για τη δουλειά σας? Φίλε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σκέφτομαι ότι το π.χ. στη μια εταιρεία, το product που με Apple είναι το PC μου και το iPhone. Στο product που εγώ πρέπει να κάνω διαφήμιση είμαι εγώ. Το product είμαι εγώ. Άρα εγώ, το Άδωνις, είμαστε έναν duo. Άρα το product είναι τον duo. Τον duo πρέπει να το κάνω με marketing. Πρέπει να το κάνεις το ένα, πρέπει να το κάνεις το άλλο για να πουλήσει. Άρα, τώρα να κάνω και λίγες ερωτήσεις ότι όντως, ρε φίλε, ξεφκιαλέτε να βάλετε μέσα στα pages σας, πέφτει η δουλειά που πριν, να μπορεί να φαίνεται από το προφίλ σας. Ναι, σίγουρα, ρε φίλε, σίγουρα. Γιατί μια εταιρεία έτσι είναι το πράγμα να δεις. Ρε φίλε, πλέον στις μέρες μας μπορεί να μην ασχοληθεί καν, αν έχεις CV, αν έχεις έναν demo reel, φωτογραφίες, να μπει στο Instagram, το πιο απλό πράγμα, να δει τι έκαμε έτσι στα γλύωρα, δύο φωτογραφίες, και αν τους ενδιαφέρει το προφίλ σου. Παίζει ρόλο αν έχεις followers ή όχι. Εννοείται. Ναι, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Δυστυχώς εννοείται. Είναι το main thing, αλλά ρε φίλε, έχεις followers. It's a plus. It's a big plus. Εν το συζητώ. Ειδικά στο... Επιτάξει τώρα, εμένα δημιουργούνται μου ερωτήματα, ρε φίλε, γιατί είπες κουβέντα business. Εγώ σκέφτομαι και ο μαρκετιστικό ότι ναι, για να έχεις δουλειά, ρε φίλε, πρέπει και άνθρωπο να σε εντοπίσει ο άλλος. Μπράβο. Άρα πάω στο 2021 και πιάνω τα δεδομένα του σήμερα. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Είσαστε active και σε άλλες πλατφόρμες ή μόνο mainly Instagram. Mainly Instagram πλατφόρμες. Να πω το λάθος μας τώρα. Sorry, πέ το λάθος μας. Θέλω να το βγάλω το λάθος, το πούμε. Έχει τρεις μήνες που ο μάνατζερ μας λέει μας κάμετε TikTok, αλλά δεν κάναμε ακόμα. Θα πρέπει να είμαστε πιο active. Πες και τον λόγο γιατί δεν έκαμε στον καιρό φυσικά. Να σου πω γιατί γενικά έκαμε. Εγώ πιστεύω, σαν Άδωνις, δεν ξέρω ο Κωνσταντίνος πώς το βλέπει, ότι πολλά καλό το Instagram, πολλά καλά όλα τούτα, αλλά την τέχνη σύρνουν την κάτω. Εννοείς υποβιβάζουν τι? Υποβιβάζεται το επίπεδο. Ο καθένας τώρα μπορεί με ένα βίντεο να φαίνεται ο artist. Να πάμε σε ένα παράδειγμα σε τον που να δώνεις. Σε θέμα editing πάμε μετά. Όχι ρε φίλε, είμαι TikToker αλλά δεν ξέρω να χορεύω, αλλά έκανα δυο swag βιντεάκια και πια millions views και I'm popular. Ας πούμε ένα παράδειγμα, έκαναμε ένα βίντεο κλιπ στη Γαλλία πριν τρεις μήνες π.χ. Ήμασταν 10 χορευτές, πίσω από τον άρτης που τραγουδά, ραπάρει, κάνουμε whatever. Έκαναμε το set, μια χαρά. Και σε κάποια φάση... Σήμερα λάμπηρα σε πάμε. Όντως, γυρίζω σε κάποια φάση, βλέπουμε έτσι, ο Άδωνη είχε μια 13χρονη. Να του ρε μα, ένα μες στο βίντεο κλιπ με εμάς. Τι μου ρε φίλε, έχω ιδέα. Μετά από 5-10 λεπτά μαθαίνω ότι η Μιτσά είναι η TikToker με 13 millions followers στο TikTok και έφεραν την απλά να κάνει δύο steps απλά για να πιάει το βίντεο κλιπ και άλλον visibility. Ναι, engagement. Μπράβο. Ναι, τι θέλουμε να πούμε τώρα. Έκαναμε τους ούλων το βίντεο κλιπ. Χωρίς εμάς, έτσι θα γίνει το βίντεο κλιπ να σου το πέτει στις χορευτές και να ήταν μόνος το τραγουδιστής. Αλλά στο set τσίνι είναι πιο σημαντική που μένα. Εν έχω παράπονο, ναι. Εννοείται δουλειά παλέτουν το πράγμα, όπως τα Instagram models, δουλειά, αλλά χάνεις που την ποιότητα της αληθινής τέχνης. Κοίτα, συμφωνώ μαζί σου, ως το βαθμό που μπορώ να αντιληφθώ βέβαια, κατάλαβες, διαταξύ, γιατί για σένα είναι η ζωή σου, είναι ο τρόπος που ζεις, που δουλεύεις. Για μένα, εντάξει, μια εικόνα που θεωρώ που σας και γνωρίζω σας. Για μένα όμως, το TikTok, ρε φίλε, τώρα σκέφτομαι εγώ με 32 χρόνο και έχω TikTok. Αλλά το TikTok το δικό μου δεν έχει κάποιον activity. Το TikTok όμως του καναλιού καλή ώρα
δημιουργήθηκε, ρε φίλε, με στρατηγική για να φέρνει μέσα κόσμο. Άρα, αν το πιάσεις στο TikTok τώρα από την Μερκάντου ότι υποβιβάζεις την τέχνη, θα ασχοληθείς ποτέ μαζί. Όχι, εγώ λέω την απολύτω. Ναι, εγώ πάσω την απολύτω. Αλλά αν το πιάσεις που η Μερκάντου ότι υποβιβάζεις την τέχνη, θα ασχοληθείς. Εγώ λέω σου, γιατί να με χρησιμοποιήσεις και το TikTok σαν ένα σωστό funnel, χωνί δηλαδή, για να μαζέψεις παραπάνω followers, subscribe, αλλά το απολύτω. TikTok αποδεδειγμένα, ρε φίλε, είναι μια πλατφόρμα που υπάρχουν τα πάντα. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, που τα 10 του ως τα 50 του, 60 του, 70 του. Δηλαδή έχει πολύ variety. Φίλε, συμφωνώ και σου άλλο να μπορείς να μην το ξέρεις απλά ξέρετε όλο το business. Το TikTok έρχεται και από την Κίνα. Άρα απευθείας μόνο που έχεις TikTok και βάλεις τα βίντεο, έχεις το market της Κίνας, που γενικά η Κίνα είναι μόνη της μέσα στο social media. Δεν υπάρχει Instagram, δεν υπάρχει Facebook στην Κίνα. Άρα με το να έχεις TikTok, εμπαντά και μπαίνεις και στο market στην ναι. Κίνα. Και αμέσως που θέλω να καταλήξω είναι ότι εάν είσαι θεωρώ TikTok έπρεπε να έχουμε. Όχι. Έπρεπε να έχουμε, να το πω έτσι. Να το πούμε αλλιώς. Πρέπει να κάνετε. Πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να κάνουμε. Και ο λόγος είναι απλώς γιατί πολλά bookings πολλά bookings χωρίς να το περιμένεις να έρθουν από το TikTok. Και μπορώ να σου δώσω παράδειγμα. Εν το ίδιο. Μπορώ να σου δώσω παράδειγμα κλασικό. Και τι εννοώ. Έτυχε μου φορά ένα μικρό κλιπ στο TikTok να φέρει στο κανάλι 300 followers και 3 δουλειές μέσα. Τέλειο. Άρα αν το χρησιμοποιήσω σωστά, εντάξει, σημαίνει ότι βοηθάμε εμένα να εξελιχτώ. Για να φεύγουμε και από τον παράγοντα τέχνη. Θέλω να το πείσω σε τον που σου είπες τώρα, αν το χρησιμοποιήσεις σωστά και δεν είμαι εναντίον, λέω, είμαι υπέρ να γίνεται το πράγμα γιατί βοηθά και τους άρτης και ούλους να δικτυωθούν. Το point είναι... Φουράζετε ρε guys! Έλα! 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 Νεμία! Έλα! Το point είναι να μην γίνεται με τρόπο να είμαστε φυγόπονοι. Ναι. Γιατί η δουλειά που πρέπει να βάλω κάτω εγώ ως artist, ως άτομο γενικά στη ζωή μου είναι η ίδια πάντα. Δεν είναι να μου κάνει τη ζωή μου πιο εύκολη το Instagram. Ναι, επειδή αν έχω ένα product και φαίνεται τέλειο, θα μπορώ να το κάνω support στη δουλειά μετά. Μπράβο, αν δεν είναι αληθινόν γύρω μου βγάλω έξω. Άρα και πάμε στο κομμάτι που θα σου έλεγα μετά, αλλά είπες το σχεδόν που μόνος σου. Η διαφορά στα social media, ρε φίλε, επιλέγεις εσύ τι είναι να δείξεις. Άρα αν έχεις μια αντίληψη του performance που θέλεις να βγάλεις, στο βίντεο σου που να κάνεις create για το promotion σου, έδειχνεις όλη τη δουλειά ή το level που είναι να φτάσεις. Άρα βάλεις τα bits, εννοώ τα clickbaits. Bits and pieces. Εντάξει, για να έρθει ο άλλος. Άρα σημαίνει αυτόματα ότι να κάνεις κάτι perfect στο TikTok και τώρα μπορεί να σε δει, έφτανε να μπορεί να δει. Άρα μπορείς επειδή έχεις την επιλογή να το καθορίσεις, μπορείς άνετα ρε φίλε να δείξεις το κομμάτι που θέλεις και σε πολλά πιο απλά moves, απλά το κάνεις πιο εντυπωσιακό. Ναι, πιο εντυπωσιακό. Για να έχεις παραπάνω background ενώ σου movement για να τραβήσεις και το κομμάτι του άλλου. Και γι' αυτό Άξι. Λέω ότι πρέπει μετά όμως να μπορείς να το κάνεις support in real life στον το πράγμα. Ακριβώς, άρα αφού λέω σου πιστεύω, είσαι στην επιλογή όμως του τι να βάλεις, θεωρώ ότι είναι κοντά στο μυαλό να το συντονίσεις με τον βαθμό που πρέπει. Σωστός. Έχει κάτι άλλο που θέλετε να πούμε, νομίζω είμαστε... Πάρα πολλά πράγματα. Απλά για να το κλείσουμε, να ευχαριστούμε τους ανθρώπους που στηρίζουν την προσπάθεια. Εντάξει. Θα βάλουμε και τα σχετικά links που κάτω, θα κόψουμε και κομμάτια και από τα άλλα που κάναμε. Να μπουν στο TikTok και ίσως είναι η ευκαιρία να κάνεις start, εντάξει, με τούτον που μιλάτε, ας πούμε, για το κοινό το ελληνικό. Και μπορούμε να τα δούμε μετέπειτα. Όμορφος. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, φιάμε. Φιάμε, πρέπει να φορητεί τώρα. Δεν ξέρω, φίλε, εντάξει, εφιαλούλη. Κάμε λίγα μια ερώτηση, έτσι θα περάσει. Εγώ βάλα γαλιά μου και φύγε. Εντάξει. Ρε σου δίπλα, λέμε θέλετε να πούμε. Κάτι που σκέφτεστε εσείς που σας προβληματίζει, που θέλετε να φύγετε. Εμείς είπαμε ωραία πράγματα, ρε παιδί, νομίζω... Ναι, εντάξει, είμαστε να έχουμε γελίο editing στο συγκεκριμένο. Σίγουρα. Αλλά movement is life, γενικά. Κανένας μας να μην κάθεται απράγος. Ό,τι να κάνουμε. Και πέλε, συμβουλή μου, μην κράτη τίποτε για αυτό σας. Απλά κάνετε το share. Ή κάμε και όμως που πιστεύεις εσύ. Και κάμε και όμως που νιώθεις. Και τα λάθη σου αγαπάς. Τα λάθη χρειάζονται. Bitch, I'm generous and I'm going off. And it's at the top. Fire to the block and I'm going